Ένας πανεύκολος τρόπος για να βγάλεις χρήματα με crypto και NFTs, ακόμα και αν δεν έχεις μισό ευρώ στην τσέπη σου. Από το 0, τελείως 0. Μάλιστα, με αυτόν τον τρόπο, πολλοί κονκλαβιώτες έχουν τη συνδρομή του κονκλαβίου δωρεάν. Γιατί βγάζουν λεφτά με αυτή την έξυπνη στρατηγική και έχουν τη συνδρομή τους χωρίς να πληρώνουν από την τσέπη τους. Πρωτού σου δείξω όμως βήμα-βήμα πώς γίνεται, πάτα follow εδώ αν δεν με ακολουθάς ήδη, και αν με ακολουθάς ήδη και θες να συντομεύσεις το ταχύδι σου προς την επιτυχία και δεν σε ενδιαφέρει απλά να βγάλεις 100-200 ευρώ το μήνα με αυτόν τον τρόπο που θα δείξω τώρα, αλλά θες να βγάζεις χρήματα που πραγματικά σου δίνουν οικονομική ελευθερία, μπορείς να τσεκάρεις το κονκλάβιο από το συνδεσμό στην περιγραφή του προφίλ μου. Στις 11 Μαρτίου στάθηκε σήμα στο κανάλι σημάδι του κονκλαβίου για αγορά Jelly Babies στο 1 Solana που τότε ήταν περίπου $80. 17 Μαρτίου, δηλαδή μία εβδομάδα περίπου αργότερα, είχαμε κάνει ήδη πενταπλασιασμό σε αυτό. Που σημαίνει ότι τα 80 έγινε 400, 500 τώρα, γιατί το Solana είναι στα 100 από τα 80. Σήμερα ποστάρω ενημέρωση ότι κάθε Jelly Baby NFT σου βγάζει 75 το μήνα και έχω ένα screenshot από αυτό που λέγεται Famous Token Market. Τι κάνει το Famous Token Market? Σου δίνει λεφτά. Πάμε να δούμε πώς. Αποτελείται από μια μεγάλη λίστα με tokens τα οποία μπορείς να τα πουλήσεις για να βγάλεις λεφτά. Τώρα θα μου πεις πώς τα παίρνεις αυτά. Υπάρχουν δύο τρόποι και τους χρησιμοποιούμε και τους δύο μέσα στο κονκλάβιο. Ο πρώτος είναι να κρατάς στο πορτοφόλι σου ένα NFT που σου δίνει αυτά τα tokens, όπως το Jelly Babies που έδειξα προηγουμένως, που όχι απλά πενταπλασιάστηκε σε αξία, αλλά τώρα μας βγάζει παθητικό εισόδημα. Κάθε Jelly Token αξίζει περίπου 0,024,5 Solana, τα οποία αντιστοιχούν σε $2,5 και στο μήνα βγάζουμε $73 από το κάθε NFT. Σκέψου λίγο, 11 Μαρτίου το αγόραζες για $80, σήμερα αξίζει 400 με 500 και σου βγάζει και 73 το μήνα παθητικό εισόδημα. Πολύ καλή μπάζα κάναμε πάλι. Και αν κάποιος πήρε 2, 3, 5, 10 από αυτά, τώρα θα μου πεις τι κάνω άμα δεν το έχω αυτό. Θα χωθείς μέσα στα άδυτα του crypto Twitter, όπου θα βρεις ευκαιρίες για νέα NFT τα οποία μπορείς να πάρεις whitelist. WL. Whitelist σημαίνει να μπορείς να αγοράσεις ένα NFT στο λανσάρισμα πριν εξαντληθεί. Δεν χρειάζεται να αγοράσεις τίποτα. Εσύ θα κερδίσεις το whitelist και θα το πουλήσεις σε κάποιον άλλο μέσα από αυτό το site που σου δείξα προηγουμένως, το Famous Foxes Federation. Οπότε, πας στο Twitter και ψάχνεις για Solana NFTs και κοιτάς και hashtags επίσης. Solana NFT Giveaway, Solana Airdrop NFTs. Όταν βρεις ένα NFT ψάχνοντας έτσι, θες να πας στο προφίλ του και να μπεις στο Discord τους. Εκεί θα βρεις ακριβώς τις προϋποθέσεις με τις οποίες παίρνεις το whitelist. Και αν πάμε στο famousfox.com token market, θα δούμε ότι κάποια whitelist, όπως βλέπουμε εδώ είναι σημειωμένα με WL, πολλούνται μέχρι και $700. Ένα άλλο εδώ το βλέπουμε στα 420 και έχει πάρα πολλές ευκαιρίες. Είναι δωρεάν λεφτά, παιδιά. Το μόνο που σας σταματάει είναι ο εαυτός σας. Μου γκρινιάζετε ότι χρεώνω για το κονκλάβιο, για να δούμε ποιος θα βγάλει λεφτά τώρα έτσι. Και κάνε follow αν δεν το έχεις κάνει ήδη.